Ένα πολύ hot θέμα, ιδιαίτερα για ανθρώπους που αυτή την περίοδο προσπαθούν να χάσουν βάρος. Και αυτό δεν είναι τίποτα άλλο από τους λιποδιαλύτες. Υπάρχουν πάρα πολλά συμπληρώματα στην αγορά που υπόσχονται γρήγορη απώλεια βάρους ή καύση λίπους, αλλά είναι πραγματικά έτσι? Πάμε για αρχή να δούμε τι είναι οι λιποδιαλύτες. Λιποδιαλύτες ή λιποτροπικοί παράγοντες είναι ουσίες ή συμπληρώματα διατροφής τα οποία ισχυρίζονται ότι βοηθούν στην καύση του λίπους ή στην αύξηση του μεταβολισμού ή στην μείωση της αποθήκευσης λίπους, οδηγώντας έτσι σε ένα χαμηλότερο βάρος και ποσοστό λίπους. Υπάρχουν συμπληρώματα που μπορεί να περιέχουν πάνω από μία ουσίες ή κάθε μία από τις οποίες έχει έναν προτινόμενο τρόπο δράσης και πολλές φορές ισχυρίζονται ότι συνεργατικά προσφέρουν κάτι παραπάνω. Αυτός είναι και ο λόγος που αυτά τα συμπληρώματα